Shut up. Γεια σας, είμαι ο Στέφανος και σήμερα θα δούμε μαζί το Sex and the City το 2. Σήμερα θα παρουσιάσω μόνος μου, ο Λιακόπουλος είναι μέσα, παίζει LOL, έχει πέσει -70, οπότε καλύτερα να μην τον ενοχλήσουμε. Το Sex and the City 2 ήρθε στη χώρα μας στις 27 Μαΐου του 2010. Το budget της ταινίας υπολογίζεται γύρω στο $1 εκατομμύριο. Η Κάρι, η Σαμάνθα, η Σάρλοτ και η Μιράντα επιστρέφουν 2 χρόνια μετά τα όσα παρακολουθήσαμε στην πρώτη ταινία. Η Κάρι έχει μπει πλέον για τα καλά στα βάσανα του έγκαμου βίου με τον Mr. Big, η Σάρλοτ παλεύει να αντεπεξέλθει στις οικογενειακές ανάγκες και δει στο μητρικό ρόλο, η Μιράντα χαραμίζεται επαγγελματικά ανεχόμενη την υποτιμητική συμπεριφορά του προϊστάμενού της και η Σαμάνθα, βιώνοντας εντονότερα από τις υπόλοιπες την κρίση μέσης ηλικίας, ακολουθεί εντατική θεραπεία αναζωογόνησης, δίνοντας αδυσόπιτη μάχη με την εμεινόπαυση. Παρά τις δυσκολίες και τα μπλεξίματα, καμιά τους δεν είναι διατεθειμένη να το βάλει κάτω, με αποτέλεσμα να βρεθεί η χάρη τους ακόμα και στο μακρινό Αμπου Ντάμπι για τουρισμό ανίποτης κλειδής. Αυτή είναι και η νταντά που ζηλεύει Σάρλοτ. Ας προσπαθήσουμε να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Ξεκινάμε με τον γκέι γάμο των Στάνφορντ Μπλέτς και Άντονι Μαραντίνο. Δυστυχώς δεν γλιτώνουμε τον βομβαρδισμό από τα αστεία. Και άλλα αστεία. Don't give me that face, Char. Just because I'm getting married doesn't mean I have to change who I am. So you're allowed to cheat because you're gay? No, because I'm Italian. Και άλλα αστεία. Why would Liza say yes to this? It's a law of physics. Anytime there's this much gay energy in one room, Liza manifests. Βλέπουμε και τη Λάιζα Μινέλη μετά από 54 πλαστικές, εννοώ μετά από 54 χρόνια στην οθόνη. Προειδοποιώ πως κάθε φορά που θα βλέπουμε τις γεροντομπεμπέκες να κάθονται στο τραπέζι, θα ακούμε Mr. Big, εμεινόπαυση, ζηλεύω την ταντά, είμαι απέσια μητέρα, ο προϊστάμενός μου είναι μαλά. Ο Τζέρι Σμιθ Τζέροντ, γνωστός μας από τη σειρά, έκανε καριέρα στο Hollywood χάρη στη Σαμάνθα. Όλοι ξέρουμε πώς και όποιοι δεν ξέρουν, φανταστείτε το. Και της λέει πως την θέλει μαζί της στο κόκκινο χαλί για την πρεμιέρα της νέας του ταινίας στη Νέα Υόρκη. Τα γυρίσματα της ταινίας έγιναν στο Αμπου Ντάμπι. Στην πρεμιέρα, λοιπόν, ο διάσημος παραγωγός της ταινίας, ο Σέιχης Καλίντ, γνωρίζει τη Σαμάνθα και την προσκαλεί στο υπερπολιτελέστατο ξενοδοχείο του στο Αμπου Ντάμπι, όπου θα γνωρίσει την πόλη και θα μιλήσει με το Σέιχη για δουλειές. Η Κάρι στο μεταξύ γυρνά για 2 μέρες στο παλιό της διαμέρισμα για να δουλέψει, πιστεύοντας ότι αυτό θα τη βοηθήσει να μην αποσπαστεί η προσοχή της. Γενικότερα ο γάμος της με τον Mr. Big δεν πάει και πολύ καλά. Αυτό δίνει την έμπνευση στο Mr. Big να τη ζητήσει να παίρνουν 2 μέρες ρεπό από το γάμο τους. Mr. Big, εμεινόπαυση, ζηλεύω την ταντά, είμαι απέσια μητέρα, παραιτήθηκα από τη δουλειά μου επειδή ο προϊστάμενος μου είναι μαλάκα. Η Σαμάνθα προτείνει στις φίλες της να τη συνοδέψουν στο Αμπου Ντάμπι και η ανταπόκρισή τους είναι θετική παρά τις όποιες αρχικές γκρίνιες. Και το ταξίδι στο Αμπου Ντάμπι ξεκινάει. Και μαζί με αυτό ξεκινάει η ατέλειωτη παρέλαση χλιδά της επιδειξιομανίας, η οποία φλερτάρει με ένα κίτς μοναδικό. Τέτοιο που μόνο ο νεοπλουτισμός των πετροδολαρίων μπορεί να αναδείξει. Ιδιωτικές λιμουζίνες, ιδιωτικοί υπηρέτες, ιδιωτικό μπαρ και άλλα πολλά. Εντελώς τυχαία, η Κάρι συναντά ένα παλιό ερωτά της, τον Aidan. Κανονίζουν να δειπνήσουν μαζί. Και οι δύο είναι παντρεμένοι, αλλά αυτό δεν τους εμποδίζει και πολύ να φιληθούν. Oh my God, who the hell cares? Ένα βράδυ, τα κορίτσια μας αποφασίζουν να διασκεδάσουν σε καραόκι.
Εκεί η Σαμάνθα γνωρίζει τον Ρίκαρτ Σπίριτ, έναν Δανό αρχιτέκτονα, τον οποίο συνάντησε στην έρημο και τη βοήθησε να ξεπεράσει το υπαρξιακό της πρόβλημα. Η Σαμάνθα κάνει σεξ μαζί του στην παραλία και τη συλλαμβάνουν, ενώ η Κάρι λέει στο Mr. Big ότι φιλήθηκε με τον Aidan. Ναι, κορίτσια, το είπε. Η ρεσεψιόν ειδοποιεί τη Σαμάνθα ότι ο Σέιχης Καλίντ ακύρωσε το ραντεβού τους. That sneaky bastard has canceled the meeting and he wants us to pay for the room from now on. We have you booked into the Jewel Suite until Wednesday. The charge is $22,000 per night. The room is $22,000 a night. What? We can't pay that. Let him sue me. The punishment for not paying your hotel bill in the UAE is jail. Η Κάρι ξέχασε το διαβατήριό της στην αγορά, το βρίσκει, παπούτσια για όλες. Κορίτσια, τρέξτε, θα χάσετε την πτήση. Η Σαμάνθα τα βάζει με τους άντρες του Αμπουντάμπι επειδή κουβαλάει προφυλακτικά. Κορίτσια, τρέξτε, θα χάσετε την πτήση. Οι ντόπιες γυναίκες πετάνε από πάνω τους τις μπουρκες και βλέπουμε τη φετινή ανοιξιάτικη κολεξιόν. Κορίτσια, τρέξτε, θα χάσετε την πτήση. Τα κορίτσια μας τελικά φοράνε μπουρκες για να μην τους καταλάβουν οι μανιασμένοι ντόπιοι και επιτέλους φεύγουν. Η Κάρι τα ξαναβρίσκει με το Mr. Big και ζουν ευτυχισμένοι. Η Μιράντα συνέχισε τη ζωή της έχοντας ξεφορτωθεί τον προϊστάμενό της. Η Σαμάνθα έκανε αυτό που ξέρει καλύτερα με τον Ρίκαρτ Σπίριτ και η Σάρλοτ σταμάτησε να ανησυχεί για την Ταντά επειδή τελικά είναι λεσβία. Με σκηνοθέτη και σεναριογράφο και πάλι τον Μάικλ Πάτρικ Κίνγκ, η συνταγή παραμένει ως έχει. Σχέσεις, οικογένεια, σεξ, καριέρα. Συνοδευόμενα κυρίως από κάποιο εξωτικό ταξίδι, στη συγκεκριμένη περίπτωση το Αμπου Ντάμπι. Οι 2,5 ώρες είναι βασανιστικές και ξεχυλώνουν το story. Επίσης παρατηρούμε τον άτοπο υπεροπτισμό επί των μουσουλμάνων και την απουσία φινάλε. Πράγμα αναμενόμενο από νωρίς, αφού δεν υπήρχε ούτε αρχή ούτε μέση. Φανταστείτε ότι η δράση επικεντρώνεται στο αν οι ηρωίδες καταφέρουν να ταξιδέψουν στην πρώτη θέση και όχι στην οικονομική. Έλλειψη ιδεών και φαντασίας. Στοιχεία που αν δεν τα έχεις, δεν προχωράς στην παραγωγή μιας ταινίας. Αλλά συγγνώμη, ξέχασα. Είναι πολύ δύσκολο να αντισταθείς στα ζεστά εκατομμύρια που προσφέρουν οι σπόνσορες. Εδώ η Κάρι είναι απλά μια τελειωμένη fashion victim και βλέπει τα πάντα μέσα από ένα χρυσό κελί. Η Σαμάνθα τραβάει κουπί ώστε να προσφέρει κάποιο χιούμορ, αλλά είναι ξερά μιας εξωμανής χωρίς συναίσθημα. Οι άλλες δύο και που εμφανίζονται σε κανονικούς χρόνους περνούν απαρατήρητες. Υπάρχουν αρκετά λάθη σεναρίου, ροής, χαρακτήρων, αλλά δεν πρόκειται να ασχοληθώ. Το μόνο θετικό που βρήκα στην ταινία ήταν ο Έβαν Χάντλερ στο ρόλο του Χάρι, συζύγου της Σάρλοτ. Γιατί το βλέπουμε? Πολύ απλό. Γιατί, αγαπητοί μου, ζούμε μέσα από τις ζωές των άλλων. Κλειδί, πολυτέλειες, κότερα, βίλες, κουσκούς, πράγματα που ονειρευόμαστε να αποκτήσουμε επειδή δεν έχουμε. Shopping, fucking, gossiping. Είναι τρομερό με το τι ταυτίζονται οι κοπέλες, ειδικά στην Ελλάδα. Carrie, Miranda, Charlotte, Samantha. Burn!